Στο προηγούμενο βίντεο αναλύσαμε αρκετά την πρώτη οικογένεια των τεκτοπυρητικών ορυκτών, τα ορυκτά του διοξειδίου του πυρητίου. Και τώρα έρθει η σειρά των πιο άφθονων ορυκτών στο φλοιό της γης, των αστρίων. Δεν σας κουράσουμε πολλές και δύσκολες λεπτομέρειες που αφορούν τους αστρίους, αλλά θα προσπαθήσουμε να ασχοληθούμε και να καταλάβουμε τα βασικά χαρακτηριστικά τους. Αρχικά χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, ανάλογα με το κατιόν που φέρουν στο χυμισμό τους. Αν φέρουν αλκαλικού χυμισμού κατιόν, όπως είναι το κάλιο, τους ονομάζουμε αλκαλικούς αστρίους. Ενώ αν φέρουν πιο βασικού χυμισμού, όπως το νάτριο και το ασβέστιο, τότε διακρίνουμε τη σειρά των πλαγιοκλάστων. Ας βάλουμε λοιπόν τα πράγματα σε μια σειρά, ώστε να γίνουν αντιληπτά και απολύτως κατανοητά. Οι αλκαλικοί άστριοι περιλαμβάνουν το ορθόκλαστο, τον μικροκλινί, το σανίδινο και τον τρικλινί, που συνήθως αναφέρεται και ως αδουλάρια. Όλα αυτά τα ορυκτά, οι αλκαλικοί άστριοι, χαρακτηρίζονται από τον ίδιο χημικό τύπο: κάλιο, αργύλιο, πυρίτιο 3, οξυγόνο 8. Κρατάμε την ρίζα, δηλαδή το πυρίτιο 3, οξυγόνο 8, γιατί θα μας χρειαστεί γενικά στους αστρίους. Τώρα θα περάσουμε στα πλαγιόκλαστα. Τα πλαγιόκλαστα λοιπόν χαρακτηρίζονται με βάση το ποσοστό συμμετοχής δύο συγκεκριμένων ορυκτών, του αλβίτη και του ανορθίτη. Ο αλβίτης έχει χημικό τύπο νάτριο, αργύλιο, πυρίτιο 3, οξυγόνο 8, ενώ ο ανορθίτης ασβέστιο 2, αργύλιο 2, πυρίτιο 2, οξυγόνο 6. Αυτή τη μικρή διαφοροποίηση στο χημικό τύπο του ανορθίτη θα την εξηγήσουμε σε λίγο. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για ένα στερεό διάλειμμα ανάμεσα στον αλβίτη και τον ανορθίτη, που ανάλογα το ποσοστό συμμετοχής τους δημιουργείται κάθε φορά και μια διαφορετική ορυκτή φάση. Και έχουμε καταλήξει πως αυτές οι διαφορετικές φάσεις προκύπτουν ως εξής. Ο αλβίτης έχει ποσοστό συμμετοχής αλβίτη από 90-100% και ανορθίτη από 0-10%. Το ολιγόκλαστο 70-90% αλβίτη και 10-30% ανορθίτη. Ο ανδεσίνης 50-70% αλβίτη και 30-50% ανορθίτη. Το λαβραδόριο 30-50% αλβίτη και 70-50% ανορθίτη. Ο βιτοβνίτης 10-30% αλβίτη και 90-70% ανορθίτη. Και τέλος φυσικά ο ίδιος ο ανορθίτης που έχει συμμετοχή 0-10% αλβίτη και 100-90% ανορθίτη. Όπως είναι εύκολα αντιληπτό, το άθροισμα των ποσοστών σε οποιαδήποτε ορυκτή φάση και να κοιτάξουμε είναι φυσικά πάντα 100%. Άρα μπορούμε να πούμε πως ο αλβίτης και ο ανορθίτης αποτελούν τα ακραία μέλη αυτού του στερεού διαλύματος, ενώ τα υπόλοιπα ορυκτά χαρακτηρίζονται ως ενδιάμεσες φάσεις. Να σημειώσουμε σε αυτό το σημείο πως η περίπτωση των πλαγιοκλάστων δεν είναι η μοναδική περίπτωση που έχουμε στερεά διαλύματα στους αστρίους. Γενικά, τα στερεά διαλύματα θα μας απασχολήσουν πάρα πολύ σχεδόν σε όλα τα ορυκτά για τα οποία θα μιλήσουμε, και παρόλο που μπορεί να φαίνονται δύσκολα και περίπλοκα, αποτελούν εξαιρετικό εργαλείο κατανόησης των ορυκτών αλλά και απομνημόνευσής τους. Επανερχόμαστε λοιπόν και σημειώνουμε πως και ανάμεσα στους αλκαλικούς αστρίους και στον αλβίτη υπάρχει ένα στερεό διάλειμμα, με ακραία μέλη φυσικά τον αλβίτη από τη μία πλευρά και οποιονδήποτε αλκαλικό άστριο αναφέραμε. Φυσικά να αναφέρουμε το ενδιάμεσο μέλος αυτού του στερεού διαλύματος που δεν είναι άλλο από τον ορθόκλαστο και το οποίο έχει χημικό τύπο κάλιο και νάτριο, αργύλιο, πυρίτιο 3 και οξυγόνο 8. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε πως ο αλβίτης παίζει το ρόλο του μπαλαντέρ ανάμεσα στις περιπτώσεις των διαφορετικών αυτών παραδειγμάτων στερεών διαλυμάτων. Όμως, δεν σας έκανε εντύπωση πως δεν αναφέραμε καθόλου κάποια περίπτωση ανάμεσα σε αλκαλικούς αστρίους και ανορθίτη? Γιατί πιστεύετε πως δεν μιλήσαμε καθόλου γι' αυτό? Ποιος θεωρείται πως είναι ο λόγος μη ύπαρξης τέτοιας περίπτωσης? Την απάντηση λοιπόν μας την δίνει η χημεία, η οποία μας λέει πως το κάλιο των αλκαλικών αστρίων και το ασβέστιο του ανορθίτη δεν μπορούν να αντικαταστήσουν το ένα το άλλο, εξαιτίας της μεγάλης διαφοράς της ιοντικής ακτίνας των μορίων τους. Αντίθετα, το νάτριο του αλβίτη μπορεί να το κάνει και στις δύο περιπτώσεις, μιας και η ιοντική του ακτίνα βρίσκεται κάπου στη μέση. Αυτά για σήμερα. Θεωρώ πως είπαμε αρκετά πραγματάκια για τους αστρίους. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο βίντεο, στο οποίο θα ασχοληθούμε με τα αστριοειδή. Καλή συνέχεια σε όλους!